Εγώ στο μέλλον είναι μια χαρά. Σε ευχαριστούμε. Θα πήγες περίπου. Πήγα περίπου. Εγώ είμαι ευχαριστημένος όμως. Πιστεύω έκανα σοβαρής παρουσίαση. Καλά, εντάξει, μπορείς. Από πού έρχεσαι? Από Θεσσαλονίκη, από το μπαρ. Από το Δεκρύς Μεστερή είναι στο μπαρ. Οκ, όπως το έχεις δοκιμάσει, πρέπει να φέρεις εδώ στους πελάτες στη Θεσσαλονίκη. Και, ποια ήτανε, η άποψή τους. Ναι, τι feedback έχεις πάρει για τους? Δεν είναι τόσο τελικό από εδώ. Θα πάω πάνω. Γιατί το λες αυτό? Έχει ένα σκοπό μου. Αφού έχει δύο γυναίκες μέσα, είναι δυνατόν να μην είναι τελικό. Κι όμως. Θυμίζει ποτά όπως θα μπορούσε να είναι είναι ένα μαχάρα. Και αποδίδει τα στατικά του ένα προς ένα. Θεωρείς ότι είναι βαρύ, γι' αυτό δεν είναι τελικό? Αυτή είναι έτσι. Έχει πει κάποιος ότι εμείς οι γυναίκες δεν μπορούμε βαριά ποτά. Έτσι. Εντάξει, λοιπόν. Μαρίτης, έχεις ετοιμάσει, είσαι ετοιμασμένος? Όχι, εντάξει. Εύχομαι να έχεις μια πολύ μεγάλη έκπληξη και να τις ετοιμάσεις τελευταία στιγμή και να περάσεις υπέροχα αν είναι η σειρά σου να πας. Ένα χιλιόμετρο για το σάκι. Λοιπόν, Τάσος, προετοιμάζεται. Τάσος, σε τι φάση είσαι? Α, σε άλλη φάση είναι ο Τάσος. Χαίρομαι πάρα πολύ. Για να δούμε λοιπόν, γιατί εδώ το κοκτέιλ του Τάσου ακούγεται πάρα πολύ εξωτικό, είναι πολύ περίεργο. Με ήρθε ετοιμαστής, θα δοκιμάσω το προηγούμενο ποτό του Σάκη. Πού είναι? Λοιπόν. Κάτι πολύ δεν θα πολλά από αυτά μου. Σάκη, κάτσε λίγο βίντεο. Γράμμα βίντεο. Και όπως κλειδές μας σκέφτονται μιλάνε, δεν είναι καλά. Πώς περνάτε? Πάρα πολύ, πρόκειται να δικούσα. Ωραία. Αν το βοηθώ, το έπρεπε μαζί με το κοκτέιλ. Ο Τάσος κάνει μια πολύ διαφορετική προετοιμασία. Έχει και snacks μαζί, έχει φαγητό. Τι κόβει. Τάσο, έχεις ένα λεπτό προετοιμασίας ακόμα? Σχεδόν. Όλο γυρνάει το μεταξύ. Μετά. Είμαστε έτοιμοι? Ένα χειροκρότημα παρακαλώ για τον Τάσο. Ξεκινάς από τώρα. Hello, my name is Tasos Yetos and tonight I am your host. My cocktail maybe is the next generation, maybe the next trend of finding New York. Basically, traditional ingredients from multiculturalism existed in New York. With respect to these traditional ingredients. We start off
with 2 fat spoons from cactus flour. Δεν σας ενοχλεί να όχι καθόλου. Nice suggestion, I believe, is total, because we are having fruit pairing with my cocktail. Follow 25 ml lime juice. Finish. The base will have 60 ml blanc water. I have more sauce, mild, not hot because I won't drink everyone, but optional by having myself jalapeno and habaneros. No problem. Just let something else. Tell me my time, please. My time. Έχεις ακόμα 4,5 λεπτά. Sorry for my fault. Μπράβο ρε Τάσο, μπράβο ρε Τάσο, μπράβο ρε Τάσο. At the finish, because I want creamy finish, I use molecular form from Captoras from Marine Reserve. In the ring we have black pearl salt from Magma from Hawaii, the second breed.
Tonight, sir, we have chicken with onion leeks and pork peppers, boiling in 30-35 minutes. More sauce, the same we have here. 3 peppers, and avocado, and lime. Here is optional jalapenos, low hot, and habaneros, very hot. And I explain to you, I do this because every piece of cake I want to serve in every class in New York for everyone. Okay? Thank you. My pleasure. Αυτό λοιπόν ήταν ο Τάσος Διέκος, θέλει να μας πει περισσότερα για αυτό το υπέροχο κοκτέιλ που έφτιαξες. Να προετοιμάσετε παρακαλώ ο Αλέξανδρος Κεχαγιαδάκης. Είσαι έτοιμος, Αλέξανδρε? Αλέξανδρε, έχεις 10 λεπτά να προετοιμαστείς για το κοκτέιλ που λέγεται ενδιαφέρον ή survey. Όχι. Breakfast at 3. Αλλάξαμε και δύο. Έτσι έγινε. Τελευταία στιγμή. Πού το τελικά. Ακούω. Εντάξει λοιπόν. Εντάξει. Είναι τέλος να δοκιμάσουν το πρωτοτά σου από την διαδρομή του βαθμολογού. Είμαστε περίπου στα μισά. Έλα, θα σου περιμένουμε να μας πεις τα υπέροχα πράγματα που έχεις κάνει μέσα στο κοκτέιλ σου. Δεν ξέρω. Αλλά ελπίζω να περνάτε καλά. Περνάτε καλά. Ωραία. Πήγατε τεκίλα. Ωραία, αυτό έχει σημασία. Δεν σας ακούω πολύ καλά όμως. Είμαι εγώ κουρασμένη, εσείς δεν φωνάζετε αρκετά. Δώστε λίγη τεκίλα στον κόσμο ακόμα. Αυτό θέλω να πω. Τάσο, είσαι έτοιμος? Μπορώ να έχω κι εγώ το πρωτοβουλιά σου να προετοιμάσω το πρωτοβουλιά μου. Έλα, πώς νιώθεις? Λίγο παράξενα γιατί μου είπε στην Ελλάδα να είχα προετοιμαστεί για αυτό το πράγμα. Για να το προσπαθήσω. Είχα προετοιμαστεί για αυτή τη εξαρτήματος και είχα και φέτος έγινε και φέτος το κοκτέιλ προετοιμασμένο. Γι' αυτόν τον λόγο θα προβλέπουμε αυτά. Λίγο με χάλασε αυτό, αλλά το θέμα είναι ότι ήμουν μέσα στον χρόνο και πιστεύω ότι το κοκτέιλ ήταν στο επίπεδο που θα έπρεπε. Να σου πω, από προσωπική να πιστεύω ότι όταν κάνουμε λάθη, ο τρόπος τα σώζουμε μας κάνει ιδιαίτερο. Σε μένα προσωπικά μου αρέσουν αυτού του τύπου τα λάθη. Για να σε εξαρτηθώ το λέω να το πιστεύω και να δεν είναι ακόμα. Για το αποτέλεσμα θα σε δικαιώσω, είμαι σίγουρη γι' αυτό. Δεν αγχώνονται με δύο πράγματα. Αυτά συμβαίνουν στους διαγωνισμούς μπροστά σε κοινό και όταν σε βρει στον κόσμο σου. Στο μπάρ σου δεν είναι κάτι που δεν έχει συμβεί. Το θέμα είναι αυτό που θα προλάβεις να είσαι μέσα στον χρόνο σου και όπως πρέπει την προετοιμασία και το σερβίρισμα. Για μένα ήταν, θεωρώ ότι το προλάβαμε. Εγώ νομίζω ότι το έσωσες με υπερβολικά ωραίο στυλ. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτό έχει σημασία. Μπράβο, Τάσο. Επειδή τα λέγεις στα αγγλικά και πολλά μπορείς να μην τα ακούσαμε καλά. Έβαλες στο τέλος κρέμα. Ήταν μοριακό αυτό από το Grand Orange Liqueur. Αυτό το κάνουμε για να αναδείξουμε διαφορετικά τα αρώματα από το ποτό. Δίνει μια κρεμώδη υφή στο τελείωμα, η μαλακώνει, αλλά παράλληλα να χτίσει όλες τις γεύσεις. Επειδή έχουμε αλάτι στο ρίνι και μόλο η οποία έχει πάρα πολλά συστατικά μέσα. Βέβαια, εγώ έκανα μια άλλη εκδοχή πιο ίδια που να ταιριάζει στο προφίλ όλου του κόσμου, όχι καθημερινή. Έτσι, γι' αυτό έβαλα και τις άλλες πιπεριές προαιρετικά δίπλα. Το κρίμι βοηθάει στο να αναγνωρίσουμε αλλά και να φέρουμε καλύτερο τελείωμα. Είδα ότι, δεν ξέρω αν το είδατε κι εσείς, ότι ο Τάσος μαζί με το κοκτέιλ του πρόσφερε στους κριτές και ένα... Food pairing λέγεται. Είναι η καινούργια μόδα, γι' αυτό είπα ότι θα έχουμε πιθανόν την καινούργια γενιά ή την καινούργια τρέντ στη Νέα Υόρκη, γιατί η μόδα εδώ και χρόνια έχει φτάσει
να κάνουμε σωστό food. Βέβαια αυτό που θα σε πετάξει έξω, έτσι. Ή το κάνεις σωστά, ή είσαι τελείως λάθος. Αυτό, συγγνώμη που σε ρωτάω, δεν το γνωρίζω. Είναι δική σου ιδέα ή είναι κάτι το οποίο Αν κλέψουν οι ιδέες, νομίζω ότι είναι τραγικό. Βέβαια, παρθενογένειες δεν υπάρχει πουθενά. Όμως, καλό είναι να δημιουργούμε πάντοτε δικά μας πράγματα. Εγώ, ας πούμε, σε όλους τους μετά από 4 χρόνια, ποτέ δεν έχω κάνει επανάληψη στον εαυτό μου. Πάντοτε κάνω κάτι καινούργιο. Αυτός είναι ο στόχος μου. Όταν σταματήσω να δημιουργώ καινούργια πράγματα, πιστεύω ότι σταματήσω να δημιουργήσω κιόλας. Τα λες πάρα πολύ ωραία. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Από ποια πόλη έχεις, Έρχομαι από την Βόρεια Ελλάδα την Καβάλα και είμαι περήφανος γι' αυτό γιατί επιβιώνω στην πόλη μου αρκετά καλά. Αυτό είναι πάρα Και με πολύ στηρίζει και ο κόσμος και το δέχομαι πάρα πολύ όλο το πράγμα. Υπάρχει κόσμος που μας στηρίζει. Το μπαρ που δουλεύεις πώς λέγεται? Δουλεύω σε 2 διαφορετικά μαγαζιά. Βασικά δουλεύω στη Σελήνη, ένα υπέροχο κοκτέιλ μπαρ. Είναι μεγάλο, είναι κρεμασμένο στα βράκια. Και σε ένα δεύτερο το 18 downtown υπάρχει τα 2 βασικά μαγαζιά που εργάζομαι. Παράλληλα κάνω κάποιες βραδιές σε άλλες πόλεις και στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες πόλεις. Μοριακές κοκτέιλ nights και κάποια στιγμή στην Αθήνα. Είναι γενικώς η δουλειά μου, η ομάδα λέγεται The Cocktail Gents. Οι gentlemen του cocktail, σεβόμαστε τη δουλειά μας και τους γυναίκες. Είστε πολύ ωραίος τύπος. Και γι' αυτό την ονομάσαμε έτσι την ομάδα και πάμε παντού. Παντού όσο προλαβαίνουμε. Σου εύχομαι μέσα από την καρδιά μου τα καλύτερα γιατί είσαι πολύ πολύ ιδιαίτερος και μου αρέσει πολύ αυτό. Συγχαρητήρια και καλή επιτυχία.